Γεια σας. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς ο γιατρός σας σχηματίζει γνώμη για το ποια είναι η διάγνωσή σας και με ποια κριτήρια αποφασίζει ποια θεραπεία θα σας προτείνει? Σε ποια δεδομένα στηρίζεται σήμερα η ιατρική και πώς αυτά συλλέγονται? Πώς εξετάζεται η αποτελεσματικότητα και η ασφάλεια ενός νέου φαρμάκου? Στη συνέχεια αυτού του βίντεο θα προσπαθήσω με απλά λόγια να σας εξηγήσω τις βασικές επιστημονικές αρχές που διέπουν την ιατρική έρευνα και την κλινική ιατρική στις μέρες μας. Εδώ και περισσότερο από 3 δεκαετίες έχει επικρατήσει η λεγόμενη evidence-based medicine, δηλαδή ιατρική που βασίζεται σε αποδείξεις ή κατά άλλους σε τεκμήρια ή σε ενδείξεις. Όπως και να μεταφράσουμε τον όρο, η επικράτηση αυτής της αντίληψης συμβαδίζει με την τοποθέτηση εδώ και λίγους αιώνες της ιατρικής στο πεδίο των φυσικών επιστημών, στις οποίες αποδεχόμαστε ως ορθή μια θεωρία που εξηγεί τα δεδομένα που προέρχονται από την παρατήρηση και επιβεβαιώνεται από τα πειράματα. Αυτό είναι ιδιαίτερο σημαντικό, καθώς η ατομική εμπειρία του γιατρού, που στηρίζεται σε εξέταση πεπερασμένου αναγκαστικά αριθμού ασθενών, μπορεί να είναι λανθασμένη. Βέβαια, λόγω του αντικειμένου της, η ιατρική δεν μπορεί να βασιστεί εξ ολοκλήρου στην έρευνα και γι' αυτό ακόμα και σήμερα εξακολουθεί να είναι κατά ένα βαθμό και τέχνη, όπως έλεγε και ο Ιπποκράτης, ο θεωρούμενος ως θεμελιωτής της επιστημονικής ιατρικής. Ο ίδιος πάντως, όπως βλέπετε και στην περίφημη ρίση του, αναγνώριζε πόσο απατηλή μπορεί να είναι η αποκλειστική στήριξη στην εμπειρία. Έτσι λοιπόν σταδιακά έγινε κατανοητό ότι οι ιατρικές αποφάσεις πρέπει να κατευθύνονται από γνώση η οποία αποκτάται από τη συστηματική μελέτη μεγάλων πληθυσμών. Μάλιστα, ο κάθε γιατρός έχει την υποχρέωση να μπορεί να αξιολογήσει κριτικά κάθε επιστημονική δημοσίευση που διαβάζει. Παράλληλα, οφείλει να συμβουλεύεται τις λεγόμενες συστηματικές ανασκοπήσεις, στις οποίες ορισμένοι ειδικοί για κάποιο θέμα έχουν ήδη επεξεργαστεί την πληροφορία από μεγάλο αριθμό επιστημονικών άρθρων, παρουσιάζοντας τα αποτελέσματα με πιο συνοπτικό τρόπο, καθώς και τις κατευθυντήριες οδηγίες, που συνήθως προέρχονται από καταξιωμένες επιστημονικές εταιρείες και προσπαθούν να κάνουν την πλοήγηση μέσα στον ωκεανό των γνώσεων λίγο πιο εύκολη για τον μέσο γιατρό, που ενδεχομένως να μην έχει τον χρόνο ή τη γνώση στατιστικής που απαιτούνται για να αξιολογήσει κριτικά μόνος του το πλήθος των νέων επιστημονικών άρθρων που δημοσιεύονται καθημερινά. Στις μέρες μας, η ιατρική εκπαίδευση τονίζει την ανάγκη για καλλιέργεια κριτικής σκέψης και κατανόηση των στατιστικών μεθόδων, ενώ η πολύ βελτιωμένη πρόσβαση σε νέες πληροφορίες καθιστά αναγκαία τη διαβίου κατάρτιση των γιατρών. Με βάση τα παραπάνω, ο γιατρός θα θέσει τη διάγνωση και θα επιλέξει τη θεραπεία που θα προτείνει στον ασθενή, λαμβάνοντας υπόψη: πρώτον, την ποιότητα των αποδείξεων που υπάρχουν για το συγκεκριμένο θέμα, δηλαδή τη βεβαιότητα για την υπάρχουσα γνώση; δεύτερον, τη σχέση προσδοκόμενου ωφέλους και ενδεχόμενου ρίσκου από μία παρέμβαση; τρίτον, τις αξίες και τις προτιμήσεις του ίδιου του ασθενούς και των οικείων του; και τέταρτον, διάφορα πρακτικά θέματα, όπως την ευκολία ή δυνατότητα εφαρμογής των προτάσεών του στον δεδομένο ασθενή, στον συγκεκριμένο τόπο και τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Αυτό σημαίνει ότι οι επιστημονικές αποδείξεις παίζουν κυρίαρχο, αλλά όχι αποκλειστικό ρόλο στη λήψη ιατρικών αποφάσεων και ότι η ιατρική εξακολουθεί να παραμένει ανθρωποκεντρική υπόθεση. Είναι αυτονόητο ότι δεν υπάρχει αρκετή υψηλής ποιότητας γνώση για όλα τα ιατρικά θέματα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, οι ιατρικές αποφάσεις πρέπει να λαμβάνονται βάσει των βέλτιστων διαθέσιμων δεδομένων, χωρίς να βασιζόμαστε επιλεκτικά σε αυτά που συμβαδίζουν με την άποψη που προτιμάμε. Όσο και αν παγκοσμίως η επιστημονική έρευνα σε όλους τους κλάδους, και ειδικά στην ιατρική, είναι εντατική και πολλά εκατομμύρια άτομα αφιερώνουν τη ζωή τους σε αυτή, δεν υπάρχουν γνώσεις της ίδιας ποιότητας, έκτασης και βάθους σε όλα τα θέματα. Ας μην ξεχνάμε ότι κάποια νοσήματα είναι πολύ σπάνια για να μελετηθούν εκτενώς, μάλιστα τα λέμε ορφανά νοσήματα, ή ότι η έρευνα για την ανέβρεση μιας θεραπείας για ένα συχνό πρόβλημα υγείας, όπως η άνοια, προσελκύει και μεγαλύτερη χρηματοδότηση. Επίσης, σε κάποιες περιπτώσεις δεν είναι ηθικά επιτρεπτό να μην χορηγηθεί σε έναν ασθενή θεραπεία για κάποιο σοβαρό πρόβλημα υγείας, ώστε να συγκριθεί η εξέλιξή του με αυτή άλλων που έλαβαν αγωγή. Έτσι, για κάποια θέματα ακόμα και σήμερα, είμαστε υποχρεωμένοι να βασιστούμε κυρίως σε έρευνα στον πάγκο του εργαστηρίου ή σε ζωικά μοντέλα ή να ακολουθήσουμε τη γνώμη που προέρχεται από την εμπειρία ειδικών μεγάλης φήμης. Αμέσως μεγαλύτερη αξία στην πυραμίδα των αποδεικτικών στοιχείων έχουν οι δημοσιεύσεις που περιγράφουν αναλυτικά περιπτώσεις μιας νόσου σε έναν αριθμό ασθενών. Μπαίνοντας στον χώρο των κλινικών μελετών,
στην ιεραρχία μας ακολουθούν οι μελέτες ασθενών μαρτύρων, στις οποίες συγκρίνονται με χρήση στατιστικών μεθόδων, δηλαδή με μαθηματικό τρόπο, δύο ομάδες ατόμων που εμφάνισαν ή όχι ένα νόσημα, ώστε να δούμε αν έχουν κάποια διαφορά στην έκθεσή τους σε κάποιον πιθανό αιτιολογικό παράγοντα στο παρελθόν. Μεγαλύτερη αξία έχουν οι μελέτες κοόρτης, στις οποίες χωρίζουμε το μελετώμενο πληθυσμό σε δύο ομάδες, ανάλογα με την ύπαρξη ή μη κάποιου παράγοντα και τους παρακολουθούμε, ώστε να δούμε αν θα εμφανίσουν διαφορά στην εμφάνιση μιας νόσου στο μέλλον. Όσο ανεβαίνουμε στην πυραμίδα μας, να έχετε υπόψη ότι η δυσκολία, ο χρόνος και το κόστος του εγχειρήματος αυξάνονται κατακόρυφα. Έτσι, φτάνουμε στις στοιχειοποιημένες ελεγχόμενες μελέτες, που είναι το κοντινότερο αντίστοιχο στο πείραμα που εκτελεί στο εργαστήριό του ένας φυσικός ή ένας χημικός. Με αυτές θα ασχοληθούμε εκτενέστερα παρακάτω. Τα συμπεράσματα από πολλές τέτοιες μελέτες συχνά συνθέτονται μετά από κριτική ανάλυση τους, ενώ κάποιες φορές μια ομάδα ερευνητών μπορεί να ενώσει τα δεδομένα από πολλές στοιχειοποιημένες μελέτες και να τα επεξεργαστεί εκ νέου, αυξάνοντας πολύ τον αριθμό των παρατηρήσεων και δίνοντάς μας την υψηλότερης ποιότητας πληροφορία που μπορούμε να έχουμε στη διάθεσή μας για το συγκεκριμένο θέμα. Ας σημειωθεί ότι η ιεραρχία που μόλις παρουσίασα έχει μεταβληθεί αρκετά σε σχέση με αυτήν τη βασική μορφή της, όμως η υποκείμενη ιδέα παραμένει σταθερή. Επίσης, στις μέρες μας αναγνωρίζεται ολοένα και περισσότερο η σημασία και των μελετών που διερευνούν την αποτελεσματικότητα ενός φαρμάκου στην κλινική πράξη, παρέχοντας τα λεγόμενα δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο, καθώς και των φαρμακοοικονομικών μελετών που προσπαθούν να προσδιορίσουν αν το όφελος από μία παρέμβαση δικαιολογεί το κόστος της. Αν προσέξατε τα σχόλιά μου για τις πηγές της ιατρικής γνώσης σήμερα, θα καταλάβατε ότι οι τυχεοποιημένες ελεγχόμενες μελέτες έχουν κομβική θέση. Και αυτό διότι υπάρχουν τόσο πολλοί παράγοντες που μπορεί να επηρεάσουν την έκβαση, για παράδειγμα, μιας θεραπείας, που μόνο αν προσπαθήσουμε να ελέγξουμε κάθε πιθανή παράμετρο που μπορεί να μπερδέψει τα αποτελέσματα, μπορούμε να είμαστε επαρκώς σίγουροι για τα συμπεράσματά μας. Ας δούμε λοιπόν πώς θα σχεδιάσουμε μια μελέτη για να δούμε αν ένα καινούριο υποψήφιο φάρμακο, για παράδειγμα για την ημικρανία, αξίζει να βρεθεί κάποτε στο φαρμακείο. Καταρχάς, συγκεντρώνουμε μια ομάδα ατόμων με ημικρανία που είναι όσο γίνεται πιο αντιπροσωπευτική του γενικού πληθυσμού και που επιθυμούν εθελοντικά να λάβουν μέρος στην έρευνά μας. Ακολούθως, τους χωρίζουμε με τυχαίο τρόπο, ας πούμε με κλήρωση, σε δύο ομάδες, χωρίς εμείς, οι ερευνητές ή οι ίδιοι οι ασθενείς, να γνωρίζουν σε ποια ομάδα ανήκουν. Στη μία ομάδα χορηγούμε το καινούριο φάρμακο, ενώ στην άλλη ένα αδρανές πανομοιότυπο χάπι, το περίφημο πλασίμπο ή εικονικό φάρμακο στα ελληνικά. Ενίοτε, η σύγκριση μπορεί να γίνει με μια παλαιότερη καθιερωμένη θεραπεία. Θυμηθείτε, ούτε οι γιατροί ούτε οι ασθενείς ξέρουν να λαμβάνουν το αληθινό φάρμακο, γι' αυτό λέμε ότι η μελέτη είναι διπλά τυφλή. Με αυτόν τον τρόπο, τα αποτελέσματα που θα μετρήσουν οι ερευνητές μας και οι επιδράσεις του φαρμάκου που θα αναφέρουν οι ασθενείς δεν θα επηρεαστούν από τις προσδοκίες και τις προκαταλήψεις τους. Όταν ολοκληρωθεί η μελέτη μας, γίνεται στατιστική επεξεργασία των αποτελεσμάτων, ώστε να εκτιμηθεί η πιθανότητα η όποια διαφορά στην αποτελεσματικότητα μεταξύ του νέου και του συγκρινόμενου φαρμάκου να είναι πραγματική και να μην οφείλεται στην τύχη. Αν η πιθανότητα είναι επαρκώς μικρή, θεωρούμε ότι αποδείξαμε ότι το φάρμακο λειτουργεί. Έτσι λοιπόν, η μελέτη μας ήταν διπλά τυφλή, τυχεοποιημένη και ελεγχόμενη. Ακόμα και έτσι, αν παρατηρήσατε, ποτέ δεν δηλώνουμε 100% βέβαιοι για το αποτέλεσμα, διότι δεν υφίσταται απόλυτη γνώση και είναι στη φύση της ιατρικής να μην υπάρχει απόλυτη βεβαιότητα. Φυσικά, για κάποιες επιστημονικές αλήθειες είμαστε πιο βέβαιοι από ό,τι για κάποιες άλλες. Τίποτε όμως δεν είναι στο απειρόβλητο και όλα μπορεί στο μέλλον να ανατραπούν. Αρκούν μερικές καλύτερες ή μεγαλύτερες μελέτες που να καταλήξουν σε άλλο αποτέλεσμα. Ίσως να έχετε ακούσει ότι για την ανάπτυξη ενός νέου φαρμάκου, από τη σύνθεσή του στο εργαστήριο μέχρι την κυκλοφορία του στην αγορά, απαιτείται επένδυση ύψους ακόμα και δισεκατομμυρίων δολαρίων, ενώ η πιθανότητα ένα υποψήφιο φάρμακο να περάσει με επιτυχία όλα τα στάδια ανάπτυξής του είναι κάτω από 10%. Αυτό συμβαίνει διότι η ανάπτυξη των φαρμάκων ρυθμίζεται ασφικτικά από αυστηρούς κανόνες που σκοπό έχουν να εξασφαλίσουν την ασφάλεια των ασθενών. Το πρόγραμμα κλινικής ανάπτυξης ενός νέου φαρμάκου ξεκινά από την προκλινική φάση, στην οποία συλλέγονται οι πρώτες πληροφορίες για τις ιδιότητες της ουσίας και την επίδρασή της σε ζώα. Ακολούθως, εξετάζεται η δράση του φαρμάκου σε υγιείς εθελοντές και μετά σε ολοένα μεγαλύτερες μελέτες σε ασθενείς.
Οι μεγαλύτερες από αυτές, οι λεγόμενες μελέτες φάσης 3, έχουν υποχρεωτικά τα χαρακτηριστικά που αναλύσαμε προηγουμένως. Είναι δηλαδή διπλά τυφλές, τυχεοποιημένες και ελεγχόμενες με συγκριτικό φάρμακο. Από όλη αυτή την έρευνα συγκεντρώνονται τα στοιχεία σχετικά με την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια του φαρμάκου, που μεταξύ άλλων αξιολογούν οι ρυθμιστικοί οργανισμοί, όπως ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων, ώστε να εγκρίνουν ή να απορρίψουν την αίτηση κυκλοφορίας του νέου φαρμάκου. Εννοείται ότι η επαγρύπνησή μας δεν σταματά ποτέ και πολλές φορές πραγματοποιούνται και μελέτες μετά την κυκλοφορία ενός φαρμάκου, προκειμένου να συλλεγούν επιπλέον πληροφορίες. Εξίσου σημαντικά με τα δεδομένα αποτελεσματικότητας είναι και τα δεδομένα ασφάλειας. Αν έχετε ποτέ καθίσει να διαβάσετε την περίληψη χαρακτηριστικών προϊόντος, το χαρτάκι δηλαδή μέσα στο κουτί ενός φαρμάκου, μπορεί να εντυπωσιαστήκατε από το πόσα πολλά και δυσάρεστα πράγματα αναφέρονται ως πιθανές παρενέργειες. Τώρα που έχετε όμως κάποιες γνώσεις σχετικά με τη σχολαστική μέθοδο με την οποία μελετάμε τα νέα φάρμακα, είναι πιο εύκολο να καταλάβετε γιατί συμβαίνει αυτό. Καταρχήν, ας κάνουμε μια σημαντική διάκριση. Όσο διαρκεί μια κλινική μελέτη, προκειμένου να μην υπησέρχεται ο ανθρώπινος παράγοντας στο τι θεωρείται ενδεχόμενη επίδραση του φαρμάκου και τι όχι και να αποφευχθεί ενδεχόμενη απάτη, συλλέγονται υποχρεωτικά όλα τα ανεπιθύμητα συμβάντα στους συμμετέχοντες, δηλαδή οτιδήποτε κακό του συνέβη καθ' όλη τη διάρκεια της μελέτης, ακόμα και αν είναι φανερό βάσει της κοινής λογικής ότι το φάρμακο δεν μπορεί να είχε σχέση. Όσα από αυτά τα συμβάντα θεωρηθεί από τους ερευνητές ή από ανεξάρτητες αρχές ότι υπάρχει έστω και ελάχιστη πιθανότητα να σχετίζονται με το φάρμακο, θα μπουν τελικά στην περίληψη χαρακτηριστικών ως ανεπιθύμητες ενέργειες. Γι' αυτό και στα περισσότερα φάρμακα θα δείτε να αναγράφονται μερικά πολύ κοινά συμπτώματα που όλοι μας, συμπεριλαμβανομένων των ασθενών που έλαβαν μέρος στην εγκριτική μελέτη, έχουμε κατά καιρούς, όπως πονοκέφαλος, συνάχη, ναυτία, πόνο στην κοιλιά ή της αρθρώσης, δυσκυλιότητα κτλ. Όταν λοιπόν λάβετε ένα φάρμακο και παρουσιάσετε κάποιο νέο σύμπτωμα, σκόπιμο είναι να ζητήσετε τη συμβουλή του γιατρού σας, που είναι ο μόνος αρμόδιος να κρίνει αν το σύμπτωμα είναι πιθανό να σχετίζεται με την αγωγή σας. Η αναγραφή των ανεπιθυμήτων ενεργειών είναι υποχρεωτική για επιστημονικούς, ηθικούς και νομικούς λόγους, όμως το ότι ένα σύμπτωμα περιλαμβάνεται σε αυτή τη λίστα δεν σημαίνει ούτε ότι θα το εμφανίσετε οπωσδήποτε, ούτε ότι αν το εμφανίσετε θα οφείλετε υποχρεωτικά στο φάρμακό σας. Αν φτάσατε ως εδώ, άφησα μερικούς εντυπωσιακούς ομολογουμένως αριθμούς για το τέλος, για να πάρετε μια ιδέα του πόση πληροφορία προσπαθούν να διαχειριστούν οι γιατροί σας με τη βοήθεια των αρχών που εξηγήσαμε. Ο μεγαλύτερος κατάλογος βιοιατρικών άρθρων, το PubMed, περιέχει πάνω από 36 εκατομμύρια εγγραφές. Τουλάχιστον 1,5 εκατομμύριο άρθρα δημοσιεύονται ετησίως στον κόσμο σε περισσότερα από 50.000 βιοιατρικά περιοδικά. Ο μεγαλύτερος κατάλογος κλινικών μελετών των ΗΠΑ περιέχει σχεδόν 500.000 εγγραφές. Από αυτές τις μελέτες, 90.000 είναι σε εξέλιξη. Καθημερινά δημοσιεύονται 142 τυχεοποιημένες ελεγχόμενες μελέτες και 80 συστηματικές ανασκοπήσεις. Τέλος, περισσότερα από 19.000 φάρμακα βρίσκονται υπό ανάπτυξη, εκ των οποίων πάνω από 1.200 σε μελέτες φάσης 3. Αν ενδιαφέρεστε για ιατρικά θέματα και ειδικότερα για την νευρολογία, περισσότερα στοιχεία μπορείτε να βρείτε στον ιστότοπο nevrologia.gr.